Άντε ρε χέστη, τώρα κάξε με και δέστη. Θα σε κάνω να μετράς τώρα κάθε σου λέξη και μέστη. Φάση δεν είσαι τίποτα κι έτσι. Κάπου εδώ η αποστολή μου φλόρεξε τελέστη. Κοζάρε μου τραπ που διεκδικούνε και την κουπά. Δεν έγινες MC επειδή έτυχε κοίτες μια φούντα μαζευτεί το... Παιδιά, έχει vlog σήμερα. Λοιπόν, είμαι σε ένα σπίτι ενός φίλου μου. Να σε δείξω. Έλα ρε. Καλά, Μιχάλη το λένε το παιδί. Και φτιάχνουμε πίστα. Βίλμα, έλα εδώ. Βίλμα. Μην τα γκώσεις. Καλά, μη χοροπηδάς. Μαλάκα, Μιχάλη. Από την τρέλα μου. Με κυνηγάει το σκυλάκι. Και φτιάχνουμε μια πίστα. Εκεί πέρα ένα άλμα. Στροφή. Και γυρνάμε πάλι πίσω. Η Βίλμα όμως μας καταστρέφει τη στροφή. Γιατί δεν μπορούμε να την πηδήξουμε από πάνω, θα χτυπήσει. Ωραία, πολύ ωραίο σκυλάκι, έλα τώρα. Όλα ωραία. Ναι. Ο Μιχάλης είναι εκεί με το τσάπι στα πόδια. Και εγώ έσκαβα πριν. Και τώρα θα κάνουμε μια δοκιμή. Κάτω να κάνουμε εδώ. Για την κουλτούρα που νιώθω και όλα αυτά που αγαπώ. Για τους δρόμους που έχω κολλήσει. Από γάρεξη ή φαντασία. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, τελικά στον κόσμο τα άδεια σκατά παίζουν αλάνια, παίζουν ρουφιάνοι. Εσύ, με την κάμερα. Θα την κρίσει αν είναι αυτό. Πάω, παιδιά, να το ξανακάνω. Να τονίσουμε ότι είμαστε σπίτι του Κώστα. Και να... Κάτσε ρε! Και ένας Αμαζόνιος. Βίλμα, Αμαζόνιο. Βίλμα, θα σκοτώσω. Πώς θα υπάρχει αυτή τη σοφή? Αυτή έτσι εδώ. Πώς θα περάσω από εδώ, ρε? Έλα ντε. Σβήστε, κλέφα. Θα σας πάσω το κινητό, θα κοπανίσω και μια φορά. Μην ταρώνεις ρε πιτσίνα. Κάνω το βρίσκω στη σέφη. Τεχνικό να πάω λεφτά. Έχω πολλά να πω, θέλω να αγγίξω τον κόσμο. Όχι στην τσέπη, στην καρδιά. Και το σέβομαι αν δεν σ' αρέσω αντικειμενικά. Βίλμα, μέσα πατήσεις σε πάτω. Ωραία. Ρωτήστε τον καταστροφέα. Έλα λίγο εδώ. Πώς φτάσαμε. Αν έχεις λίγα φράγκα και κάποια πολλά, πες του να τα βάλεις στον κόλο του και να είναι Ανέβησε. καλά.
Άσε Μίτσο. Δικό σου Μιχάλη. Το παλούτσο, Είσαι ο πιο μάγκας που ξέρω κανονικά. Αν τώρα που μ' ακούς, η τρίχα σου σηκώνεται. Ξέρεις τι συμβαίνει, η καρδιά σου και η καρδιά μου. τουλάχιστον να μου κουπανίσει τώρα και δεν είσαι πιο μαλάκα πράγματα. Και σε τρώει κάτω τώρα. Για κάτσε να δούμε. Το ρολόι, αν μεγάλωσες σαν και εμένα στους δρόμους και σαλάνι, τότε στην υγεία μου σκάει το επόμενο του. Αν γνωριστήκαμε και δεν σε θυμηθώ, συγχώρεσέ με. Ξέρεις πως πάει, έχουμε μόνο ένα μυαλό. Αν έμπλεξες με ντρόντια, ξεκόλασε παρακαλώ. Δεν έχει διάφορα, μιλάω σε ξένο, είσαι γνωστό. Αν είσαι φίλος μου, ξέρεις ευχαριστώ. Όλη μου τη ζωή στο χέρι μου το δεξιό. Κι αν με πούλησες να ξέρεις όλα πληρώνονται εδώ. Και ότι το χρήμα δεν αγοράζει, αγάπη είναι γνωστό. Ξέρεις τι έχεις στο κεφάλι σου. Για τη ζωή σου τα φέρνει όλα πολύ καλά. Ποτέ δεν θα ξέρεις τι άξιζε τελικά. Απόψες να ταξίδευες στον χρόνο. Τότε θα γύριζες για σένα πίσω μόνο. Για τη ζωή μας τελικά είναι τελεία. Εγώ κάτι θέλεις, εγώ πολύ είναι μία. Σήμερα ξύπνησες τραβά, δεν χρειάζεται σηκωπάνω, όλα θα πάνε καλά. Αν έπεσες Θα κάνω μάλλον ποδήλατο τώρα. χαμογέλα λίγο τσάμπα και δεν είναι τροπή. Αν είχα λέξους και δυο φίλες και πισίνες θα ήταν καλά λαμπά. Δεν πρέπει να τα δω ποτέ αυτά. Αν παρόλα αυτά βαδίζω είμαι γερός και το ζω. Τα πιο μεγάλα γούστα που μπορώ πάντα θα κυνηγώ. Αν είχα μια δεξαμενή με λεφτά, πίστεψέ με τα γάμουσα τη μάνα κανονικά. Αν μου ζητούσαν κάποιον να εκδικηθώ, θα ήταν ο μπάτσος που με έδιρε όταν ήμουν 18. Αν μια μέρα στοίχη μου δεν είναι δηλητήριο, υπόσχομαι να μην περάσετε από δικαστήριο. Αν μπορούσα το χρόνο πίσω να γυρνούσα, τα highlights στη ζωή μου θα ξαναζούσα. Αν υπάρχει κάποιος Εσύ πάθησε. ευχαριστώ, είναι οι γονείς μας που μας αντέξανε τόσο καιρό. Αν οι μέλισσες πηγαίνουν όπου έχει γύρι, αν τις καράβει σε βουνό ξέρεις τι το έχει σύρει. Μιχάλη, ναι, μάλλον έχεις πατήσει τη βόλη. Τα πολλά λεπτά θέλουνε ψυχή. Μάλλον έχεις πατήσει τη βόλη, λέω. Ψάχνεις κάτι να μισήσεις απεγνωσμένα. Μην μισείς τη μουσική μου ρε μάγκα, μισείς εμένα. Αν μπορούσες να διόρθωνες τα λάθη σου, τότε θα ήξερες τι έχεις στο κεφάλι σου. Για τη ζωή σου τα φέρνει όλα πολύ καλά. Τότε δεν θα ξέρεις τι άξιζε τελικά. Αν μπορούσες να ταξίδευες στον χρόνο, τότε θα γύριζες για σένα πίσω μόνο. Για τη ζωή μας τελικά είναι Μίτσο, νομίζω εσύ που το πάτησες, γιατί πριν ήταν μια χαρά. Εδώ μέσα. Ναι. Και είπα που δεν χρειάστηκε τίποτα. Αφού δεν έχει ρε πάνω τίποτα, δεν βρήκα τίποτα. Εντάξει. Μήπως είναι ξεφούσκω, μήπως το έχει ο Μιχάλης δεν είναι πιο ελαφρύς. Τώρα, τη στιγμή που περιμένατε, μια φορά στα 18 σου και τα θα ανοίξεις και στην 30. Σε 30 κοίτα μην είσαι ξένος στον αδελφό σου, στον εαυτό σου. Γιατί Δεν έχω κάνει ποτέ με αυτή την πακατέλα. για πάντα. Ότι κάνεις κάποια στιγμή ίσως να σταθεί ένα δύο. Μαλάκα, πού πάει αυτό. Εγωισμοί και φράγκα ίσως να σου στερήσουν φίλους. Κάποιοι παντρεύονται, κάποιοι δυσκολεύονται. Κάποιοι κάνουνε πως δεν σε ξέρουνε γιατί τρέπονται. Κάποτε μου τα λέγανε, τώρα κι εγώ τα είδα. Γιατί το να μεγαλώνεις τελικά είναι παγίδα. Και δεν στο κρύβω ειλικρινά στο να χωριέμαι. Δεν χάθηκαμε, χάθηκες εδώ που τα λέμε. Μαλάκα, τι Σήμερα δουλεύει. γελάμε, αύριο κλαίμε. Και ο χρόνος τρέχει τόσο γρήγορα. Κανείς δεν βγάζει ψεύτη τον καθρέφτη μας. Καφεύτη βούρκωμα στα μάτια μου. Ακολουθεί με πνίγει μέσα μου. Γιατί δεν σκότωσα το παιδί μέσα μου. Μεγαλώνουμε αδερφέ. Για μεγαλώνουμε παρέα. Κοίτα να είμαστε μαζί ρε. Στα δύσκολα και στα ωραία. Είναι καλό, είναι καλό, είναι καλό. Για μεγαλώνεις κι εσύ. Κι όλα σου φαίνονται σκληρά. Ποτέ δεν θα το πω παλιά. Η ζωή πάει μόνο μπροστά. Είμαστε οι Θα βάλω στην περιγραφή ευθύες μας. την οδό που μένει το παιδί. Το άγχος και το στρες μας είναι οφείλευμα να Να θα κλέψει το ποδήλατό του. Εντάξει. είμαστε ότι αγαπάμε μπροστά να πάμε το χθες μας. Σκοπός της ζωής οικογένεια, όχι αφέλεια. Αν ξεχνάς όσους μοιράστηκες πολλά, αυτό είναι αγένεια. Δεν έχω χρόνο για πληνές δικαιολογίες. 1, 2, 3, 4, 5. Κρύες ερμηνείες, 6, 2 είναι μέσα. κάνετε απλώς και να κοιτάνετε και φτάνει η στιγμή που ο καθένας παίρνει τον τρόπο που δεν στηρίζεται σε κάποιον.